Το μυστικό για το τέλειο χωριάτικο ψωμί βρίσκεται στα απλά υλικά και στο τέλειο ζύμωμα. Πάμε να σου δείξω πώς το φτιάχνω. Αλεύρι κίτρινο, μαγιά, αλάτι, αυθεντικό προζύμι και χλιαρό νερό. Έχουμε ρίξει τα υλικά μας μέσα στο ζυμωτήριο και αρχίζουμε τώρα τη διαδικασία ζυμώματος. Έχουμε βγάλει το ζυμάρι στον πάγκο μας και το έχουμε ξεκουράσει. Στη συνέχεια το έχουμε κόψει, το έχουμε ζυγίσει, το έχουμε μορφοποιήσει, το έχουμε ξεκουράσει στον πάγκο μας 15 λεπτά και πλέον αρχίζουμε τη διαδικασία πλασίματος. Ξεκινάμε και πλάθουμε τα ζυμάρια μας, κάνουμε φρατζόλες, κάνουμε καρβελάκια, φτιάχνουμε τώρα στρόγγυλα, κουλούρες. Εδώ έχουμε φτιάξει πλάκες με μύτες τις οποίες θα τις βουτήξουμε μέσα στο νερό και θα βάλουμε από πάνω σουσάμι. Μπορούμε να κάνουμε και εδώ αυτό το σχέδιο της καραμέλας με αυτήν εδώ τη μέθοδο. Βρέχουμε με το ψεκαστήρι με νερό τα ψωμιά μας και θα τα βουτήξουμε μέσα σε σουσάμι. Η διαδικασία πλασίματος τελείωσε. Το επόμενο στάδιο είναι να βάλουμε τα ψωμιά μας μέσα στη στόφα. Εδώ τα ψωμιά μας θα μείνουν περίπου 3 τέταρτα, μπορεί και 1 ώρα, μέχρι να διπλασιαστούν σε όγκο. Έχουν περάσει τα απαιτούμενα 40-45 λεπτά, έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία φουσκώματος της ζύμης και είμαστε έτοιμοι να βγάλουμε τα ψωμιά μας έξω από τη στόφα. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο μας στην απαιτούμενη θερμοκρασία και είμαστε έτοιμοι πλέον να φουρνίσουμε. Μπορείτε να έρθετε στο αρτοποιό μας, στο The Corner, στην Κάτω Πάφο, για να πάρετε το αυθεντικό, φρεσκοψημένο ελληνικό χωριάτικο ψωμί.